Καλησπέρα σας. Διακόπτουμε το πρόγραμμά μας για να μεταδώσουμε μια τραγική είδηση. Στις 3 το μεσημέρι της Τσίκνου Πέμπτης πραγματοποιήθηκε μια στιγνή δολοφονία 2 παιδιών. Ευτυχώς τα θύματα ήταν κορίτσια. Το ένα μάλιστα ήταν αλβανικής καταγωγής. Δεν γνωρίζουμε πώς διέφυγε από το γετό των μεταναστών, αλλά το ζήτημα διερευνάται από τις αρχές. Μαζί μας ο νέγρος αυτόπτης μάρτυρας Ρωμαρίκ. Χασάν, καλησπέρα. Πες μας τι είδες. Καλησπέρα. Το όνομά μου είναι Κεμάλ. Όταν περνούσα από πάρκο με του σουμπλάκιδα, του γυναίκα να χτυπά τα παιδιά και να τα φωνάζει. Κακόγρια γυναίκα. Πήρω που βρήκες τα λεφτά για το σουβλάκι. Ένας νέγρος μουσουλμάνος δεν μπορεί να έχει τέτοιες απολαύσεις. Κεμάλ πιλάει χακινέματατα. Βγάζει τη μία του σουβλάκι του. Κεμάλ δεν κλέβει. Πρέπει να συλλάβετε γριά γυναίκα. Είναι επικίνδυνο, δεν φτάνει που είσαι ένας νέγρος μουσουλμάνος που πουλάει λαθρέα βραχιόλια, μας υποδεικνύεις τι να κάνουμε. Στη φυλακή τώρα. Έλα νέγρε. Θα σε πάμε στο Τζιμπουτί. My name is Bond. James Bond. Γαβ. Συγγνώμη. Μιαου. Όσο η αστυνομία ερευνούσε πώς διέφυγε η μικρή Αλβανίδα από το γέτο και όσο έστελναν τον Κεμάλ στο Τζιμπουτί, η Χαδούλα διέπρακταν ενόχλητη τα εγκλήματα της. Τα σκότωσα και τα 7. Ήταν όλα κορίτσια καταδικασμένα. Αν δεν είσαι άντρας, γηγενής, χριστιανός και straight, δεν μπορείς να επιβιώσεις. Death to every panty.